τραγούδια αποκλειστικά για τους θαυμαστές της σε μια μοναδική συναυλία. Γι' αυτό δουλεύω, για να έχω τέτοια ανταπόκριση. Η αλήθεια είναι ότι είχε πάρα πολύ κόσμο. Ήταν γεμάτη 3-4 όροφοι, δεν ξέρω κι εγώ πόσους είχε. Και με χαροποιεί ιδιαίτερα. Η γνωστή τραγουδίστρια δεν έπαψε στιγμή να χαρίζει χαμόγελο στους θαυμαστές της. Κι όμως, για την ανανεωμένη Έλλη Κοκκίνου φταίει ο έρωτας. Μες στη λάμψη, έρωτας είναι η αιτία. Το σωστό μακιγιάζ, μάλλον, για να λάμπω. Το αποφεύγεις, αυτό σημαίνει μάλλον έτσι. Πάρα πολύ καλό μακιγιάζ. Το μόνο που ζητάω απ' τη ζωή μου πλέον είναι να έχω εσένα, λιγάκι επιπλέον. Και ενώ στο ντουέτο της με τον Θάνο Πετρέλη η Έλλη Κοκκίνου τον συμβουλεύει πώς να συμπεριφερθεί σε μια γυναίκα για να την κατακτήσει, στην πραγματικότητα εκείνη έχει κατακτήσει την καρδιά του επί πίστας. Συνεργασία σου με τον Θάνο Πετρέλη? Άψογη. Πραγματικά άψογη. Σ' αγάπησα και ήρθα από το φίλτρο σου, ο μαγικός. Η Έλλη Κοκκίνου όμως απαντάει και με χιούμορ σε όσους την είχαν αμφισβητήσει στην αρχή της καριέρας της. Τι απαντά σε όσους πριν από λίγα χρόνια έλεγαν ότι η Έλλη Κοκκίνου μπα? Κι άλλο Έλλη Κοκκίνου ίσως. Αυτό. Έχω πρόβλημα μεγάλο, δεν μου φτάνει, θέλω κι άλλο. Στόχος ιερός είναι